ζήσετε την συνεργασία σας με το φεστιβάλ και πόσες φορές έχετε έρθει? Έχω ξεκινήσει πριν 20 χρόνια. Α! Το σκηνικό της λήξης του πρώτου φεστιβάλ ήταν δικό μου. Ήμουν εδώ προσπαθώντας να στήσουμε το φεστιβάλ. Τέλεια. Πώς θα χαρακτηρίζετε τη συνεργασία σας? Ποια συνεργασία? Αυτή εδώ είναι ένας δρόμος ζωής για μένα. Πώς κρίνετε την εξέλιξη του φεστιβάλ μέσα στην πάρα των χρόνων, εφόσον είστε από τον πρώτο χρόνο? Είναι μια διαδρομή λαμπρή. Δεν πιστεύω κάθε φορά που έρχομαι τι καινούριο βλέπω. Ποιο ήταν το κίνητρο που σας όθησε να ασχοληθείτε με τη σκηνογραφία? Με τη σκηνογραφία. Μάλλον γεννήθηκα για τη σκηνογραφία. Τέλεια. Πώς βλέπετε τον τρόπο που εκφράζουν τα παιδιά μέσω των ταινιών? Έχουν μια καρδούλα τρυφερή και βγάζουν αυτή τους την τρυφεράδα, τη βγάζουν στις ταινίες τους. Μάλιστα. Ξέρουμε ότι έχετε ασχοληθεί με το θέατρο, με τον κινηματογράφο και με τη τηλεόραση. Ποιο είναι αυτό που σας ευχαριστεί περισσότερο και γιατί? Κάθε φορά που έρχομαι με συνεργάτες με γνήσια χαρακτηριστικά που βγάζουν καρδιά και ψυχή στη δουλειά τους. Ωραία. Ποιο μέσο θεωρείτε ότι είναι αυτό που περνάει πιο εύκολα τα μηνύματα στον κόσμο? Και γιατί το πιστεύετε αυτό? Τα μηνύματα, ποια μηνύματα? Τα μηνύματα, ή έμεσα ή άμεσα, δηλαδή κάθε ταινία ή κάθε θεατρική είναι παράσταση. Μια τέχνη, η τέχνη είναι μια τέχνη που όποιος την αντιλαμβάνεται, που ευτυχώς την αντιλαμβάνονται οι αθώοι, τους κάνει καλύτερους. Μάλιστα. Ποιος είναι ο ρόλος σας στην Κριτική Επιτροπή? Η Κριτική Επιτροπή έχει ένα βάρος να δει όλες τις ταινίες και να καταλάβει ποια είναι εκείνη η ταινία που έχει την μεγαλύτερη αλήθεια. Πόσο δύσκολο να εξελιγήσει τις ταινίες? Πολύ, πολύ, πάρα πολύ. Και με ποιο κριτήριο το κάνετε εσείς προσωπικά? Θα προσπαθήσω να παλέψω με τους εφιάλτες που θα έχω κάθε νύχτα που έρχομαι να κρίνω, κάθε νύχτα που περνάω για τις προηγούμενες ταινίες που έχω δει, να μην αδικήσω καμία, αλλά δεν γίνεται, κάποια πρέπει να προτιμήσω σε σχέση με τα κριτήρια που βάζω και έτσι θα βγει κάτι. Ωραία. Δεν θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Θα ήθελα όμως, άμα θέλετε, εσείς να προσθέσετε κάτι. Θα εξακολουθήσω να έρχομαι στο φεστιβάλ όσο μπορώ και όσο μου επιτρέπει η δραστηριότητα που έχω. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.